Είμαι η Άννα Κονιωτάκη και σας καλωσορίζω στα podcast της Action Class. Εδώ και αρκετούς μήνες συνεργαζόμαστε με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης για να σχεδιάσουμε μια σειρά από φιλοσοφικά εργαστήρια με σκοπό τη γνωριμία του κοινού με το έργο του Αριστοτέλη. Η εκπομπή αυτή ανήκει σε αυτό τον κύκλο. Καλώς ήρθατε στα podcast της Action Class, αφιερωμένο στο φιλοσοφικό έργο του Αριστοτέλη. Στην πρώτη αυτή εκπομπή θα προσπαθήσουμε να σκιαγραφίσουμε τον σπουδαίο αυτόν στοχαστή με την καλύτερη βοήθεια που θα μπορούσαμε να έχουμε. Ο καθηγητής φιλοσοφίας Βασίλης Κάλφας είναι μαζί μας για να μας δώσει τα φώτα του με τη γνώση και το κύρος που κατέχει στους διεθνείς επιστημονικούς κύκλους και με τον τίτλο του καλύτερου πανεπιστημιακού δασκάλου. Κύριε Κάλφα, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκω. Μεγάλη τιμή να είστε εδώ, γιατί μέχρι τώρα έχω συνηθίσει να σας βλέπω σε γεμάτα εμφυθέατα να δίνετε τις διαλέξεις σας. Θα ξεκινήσω λοιπόν τη συζήτησή μας με μια απλή ερώτηση. Γιατί ο Αριστοτέλης είναι τόσο σημαντικός? Δεν θα μείνουμε στο γενικό πλαίσιο. Θα προσπαθήσω να προσδιορίσω κάποιους λόγους. Πέρα από την θέση που γνωρίζει κάθε σπουδαστής ή σχετικός με τη φιλοσοφία, ότι είναι αδύνατο να κάνει ιστορία της φιλοσοφίας χωρίς να αναφερθεί στον Αριστοτέλη. Θα έλεγα ότι το πρώτο στοιχείο είναι ότι κανένας άλλος φιλόσοφος στην ιστορία της φιλοσοφίας, και όχι μόνο φιλόσοφος, δεν είχε τόσο μεγάλη επίδραση στους πολιτισμούς που τον γνώρισαν, πέρα από τον ελληνικό πολιτισμό. Δηλαδή ο ορισμός, θα λέγαμε, του οικουμενικού στοχαστή. Τι θέλω να πω? Ότι οι μεγάλοι πολιτισμοί που ήρθαν μετά τον ελληνικό, δηλαδή ο Βυζαντινός αφενός, αλλά κυρίως ο αραβικός και μετά ο μεσαιωνικός δυτικός πολιτισμός, στην ουσία οργανώθηκαν με την γνώση, τη βαθμία γνώση του έργου του Αριστοτέλη. Και στις δύο περιπτώσεις, δηλαδή και στη Βαγδάτη του 7ου και του 8ου αιώνα και στην Ισπανία του 12ου αιώνα, έγινε ένα τεράστιο κύμα μεταφράσεων, στη μεν περίπτωση των Αράβων οργανωμένο από το Χαλιφάτο, στη δε περίπτωση των Δυτικών μάλλον αυθόρμητα, από την ανάγκη που είχε ο κόσμος για νέα γνώση, και ο κύριος στοχαστής που μεταφράστηκε σε αυτό το κύμα των μεταφράσεων είναι ο Αριστοτέλης. Ξαφνικά λοιπόν ο αραβικός κόσμος, γιατί ο Βυζαντινός που ανέφερα πριν γνώριζε μέσω της γλώσσας ήδη το έργο του Αριστοτέλη. Ξαφνικά λοιπόν ο αραβικός κόσμος, που είναι ο μεγάλος πολιτισμός της εποχής, και στη συνέχεια η Δύση, έρχονται σε επαφή με το έργο του Αριστοτέλη και αλλάζει ο τρόπος που βλέπουν τα πράγματα. Αυτό δείχνει ότι, κατά μία έννοια, αν θεωρήσουμε ότι οι ιδέες έχουν μία επίδραση στη ζωή και στην πραγματικότητα και ψάξουμε να βρούμε τον στοχαστή που μέσω των ιδεών του επηρέασε την εξέλιξη του πολιτισμού, θα λέγαμε ότι είναι ο Αριστοτέλης. Νομίζω ότι ένα πρώτο επιχείρημα θα ήταν αυτό. Το δεύτερο είναι ότι δεν υπάρχει κανείς φιλόσοφος πια, αν πάμε στο εσωτερικό της φιλοσοφίας, ακόμα και σήμερα, που να μην αυτοπροσδιορίζεται είτε ως οπαδός του Πλάτωνα είτε ως οπαδός του Αριστοτέλη. Δηλαδή αυτό το δίδυμο, στο οποίο φαντάζομαι θα επανέλθουμε, καθόρισε κατά κάποιο τρόπο τη μοίρα της φιλοσοφίας. Επομένως, αν δεν είναι ο μεγαλύτερος φιλόσοφος που υπήρξε ποτέ ο Αριστοτέλης, είναι ένας από τους δύο μεγαλύτερους φιλοσόφους που υπήρξαν. Νομίζω ότι αυτοί οι λόγοι από την πλευρά της ιστορίας της σκέψης είναι αρκετοί. Αλλά θα έλεγα, και ελπίζω να επανέλθουμε με κάποια ερώτηση, διατηρεί ακόμα το έργο του Αριστοτέλη μία επικαιρότητα σε κάποιους τομείς, δεν λέω σε όλους, οι οποίοι αυτοί οι τομείς το κάνουν να αξίζει κανείς να έρθει σε επαφή με αυτό. Καταλαβαίνω, και με όσα έχουμε διαβάσει και γνωρίζουμε εμείς οι λιγότερο επαΐοντες για το έργο του Αριστοτέλη, είναι ότι καταρχήν θέτει τις βάσεις της επιστήμης όπως την εννοούμε σήμερα. Και αυτό από μόνο το αποτελεί μια μεγάλη τομή. Ναι, εγώ το είπα, το λέω συνήθως, μας έμαθε να σκεφτόμαστε. Βέβαια, προφανώς στην επιστήμη δεν είναι απλή σκέψη, είναι οργάνωση της σκέψης και παραγωγή γνώσης. Αλλά και ακόμα, αν σκεφτεί κανείς ότι πριν τον Αριστοτέλη δεν υπάρχει διαμορφωμένη λογική ως κλάδος των επιστημών και η έννοια του συλλογισμού, που όταν λέμε συλλογισμός εννοούμε να μπορούμε με ασφάλεια, με βεβαιότητα, να παραγάγουμε ένα αποτέλεσμα από κάποιες προκείμενες, από κάποια στοιχεία. Αυτό λοιπόν που το χρησιμοποιούμε στην πραγματική μας ζωή κάθε μέρα.
ή το χρησιμοποιούμε στην ρητορική. Το χρησιμοποιεί ο πολιτικός για να πείσει. Όλοι μας μιλούμε με επιχειρήματα και με συλλογισμούς. Αυτή λοιπόν τη θεωρία την οργάνωσε σε ένα σύστημα γνώσεων ο Αριστοτέλης. Στην επιστήμη τώρα είναι αυτός που μας έμαθε και όλη η ορολογία περίπου που έχουμε ακόμα σήμερα για την θεωρία της επιστήμης είναι αριστοτελική. Μας έμαθε τι είναι επαγωγή, τι είναι παραγωγικός συλλογισμός, τι είναι απόδειξη. Όλες αυτές οι έννοιες δεν υπήρχαν πριν τον Αριστοτέλη. Άρα τη σχέση ανάμεσα στη θεωρία και στην εμπειρία, πώς δηλαδή από την εμπειρία σιγά σιγά με γενίκευση πηγαίνουμε σε ένα νόμο επιστημονικό ή σε μια θεωρία επιστημονική που είναι γενική αρχή. Και μετά πως κατεβαίνουμε πάλι στη θεωρία για να ελέγξουμε αυτή την θεωρία στην εμπειρία, έτσι, που αργότερα θα γίνει πειραματισμός, να πάρουμε μια θεωρία δηλαδή επιστημονική στον έλεγχο της πράξης, αυτό το διπλό δρόμο, δηλαδή από τα πράγματα και τα γεγονότα στην θεωρία και στους νόμους και μετά ξανά προς τα πράγματα και τα γεγονότα, είναι η κλασική περίληψη, θα λέγαμε, της αριστοτελικής μεθόδου στην επιστήμη. Και αυτό το κομμάτι, καλό είναι που το θίξαμε τώρα, δηλαδή η θεωρία, η λογική και η θεωρία της επιστήμης, νομίζω ότι είναι το κομμάτι και είναι του Αριστοτέλη που ποτέ δεν ξεπεράστηκε, δηλαδή δεν αποδείχθηκε λανθασμένο. Αν μιλούσαμε για τη φυσική δεν θα μπορούσα να πω το ίδιο, έτσι. Όντως για 2.000 χρόνια ο Αριστοτέλης μας έμαθε να μελετούμε και να βλέπουμε τον φυσικό κόσμο. Αλλά καμία σχεδόν από τις θεωρίες του Αριστοτέλη για τον φυσικό κόσμο δεν άντεξε στον χρόνο. Όλες περίπου ανατράπηκαν. Αλλά όσο αφορά τη λογική και τη σκέψη και τη θεωρία της επιστήμης, είμαστε ακόμα αριστοτελικοί. Υπήρξαν εξελίξεις στη λογική, εξελίξεις στη θεωρία της επιστήμης, αλλά κανείς δεν είπε ότι αφήστε τον Αριστοτέλη στην πάντα, δεν τα είπε σωστά και κάνουμε μια καινούρια προσέγγιση στο θέμα. Αξιοποιούμε στη συνέχεια, στην ουσία και συνεχίζουμε την προσέγγιση του Αριστοτέλη. Άρα μπορώ νομίζω να το πω ότι ο Αριστοτέλης είναι αυτός που οργάνωσε τον τρόπο που σκεφτόμαστε. Δεν λέω ότι οι άνθρωποι και πριν τον Αριστοτέλη δεν σκεφτόταν έτσι. Και συλλογισμούς χρησιμοποιούσαν και επιχειρήματα και πειθό, αλλά ο Αριστοτέλης οργάνωσε όλο αυτό τον τρόπο επικοινωνίας στην ουσία μεταξύ των ανθρώπων σε ένα επιστημονικό κλάδο. Τώρα, ίσως να είναι η κατάλληλη στιγμή να ρωτήσω, γιατί πριν αναφερθήκατε στο ή πλατωνικός ή αριστοτελιστής. Δηλαδή, ο Αριστοτέλης ήταν μαθητής του Πλάτωνα. Ο Αριστοτέλης έρχεται και φέρνει μια τομή στη συλλογιστική των πραγμάτων όπως την αναφέρατε. Τι έχουμε λοιπόν σαν αντιδιαστολή ο πλατωνικός με τον αριστοτελικό στοχαστή? Ναι, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό να σκεφτεί κανείς ότι οι δύο αυτοί άνθρωποι ήταν δάσκαλος και μαθητής, δηλαδή ζούσαν επί περίπου 20 χρόνια στον ίδιο χώρο, συνομιλούσαν, ο ένας μάθαινε από τον άλλον, στη συνέχεια σιγά σιγά και ο μαθητής επηρέασε τον δάσκαλο, δηλαδή ότι αυτοί οι δύο άνθρωποι ήταν σύγχρονοι στην ουσία. Αυτό λοιπόν είναι ήδη εντυπωσιακό γεγονός. Αν βάλεις μάλιστα μια γενιά πριν το Σωκράτη ή αν θέλεις μια γενιά μετά, εφόσον θεωρείται μαθητής του Αριστοτέλη ο Μέγας Αλέξανδρος, έχεις μια φοβερή συσσόρευση προσωπικότητων που άλλαξαν όχι μόνο τον τρόπο που σκεφτόμαστε, αλλά και τον τρόπο του κόσμου, αν βάλουμε και τις κατακτήσεις του Αλεξάνδρου και τη νέα του πολιτική αντίληψη, και όλα αυτά γινόταν στην Αθήνα την ίδια εποχή, μέσα σε 2 γενιές περίπου. Αν μπορούσαμε, είναι πολύπλοκο το θέμα, στο Μεσαίον ας πούμε και στην Αναγέννηση το βασικό ήταν τα μαθηματικά. Ο Μεν Πλάτων είναι υπέρ των μαθηματικών και τα μαθηματικά παίξαν πολύ μεγάλο ρόλο στην επιστημονική επανάσταση, στον τρόπο που μελετούμε τον κόσμο και κυρίως τη φύση, ενώ ο Αριστοτέλης θεωρείται όχι εχθρός των μαθηματικών, αλλά ότι προτιμούσε να δίνει προτεραιότητα στις ποιοτικές εξηγήσεις, περισσότερο παρά στις ποσοτικές και μαθηματικές. Αλλά δεν νομίζω ότι αυτό είναι το σημαντικό. Το σημαντικό νομίζω ότι είναι ότι η φιλοσοφία του Αριστοτέλη είναι πιο κοντά στο μέσο άνθρωπο. Δηλαδή είναι μια φιλοσοφία που έχει σε μεγάλη υπόλοιψη τον κοινό νου, σε μεγάλη υπόλοιψη τη γλώσσα, την οποία σέβεται και θεωρεί ότι κρύβει μυστικά που μιλούν οι άνθρωποι στην καθημερινή γλώσσα, και επομένως συστήνει ένα σύστημα ολόκληρο το οποίο δεν είναι εχθρικό προς το μέσο άνθρωπο.
Σε αντίθεση, ο Πλάτων δεν είναι παράλογο να πούμε ότι δεν είναι υπερβολικό να πούμε ότι είναι ελιτιστής, δηλαδή απευθύνεται σε μια μικρή κατηγορία μοιημένων στη φιλοσοφία, οι οποίοι μπορούν να παρακολουθήσουν, ας πούμε, τη θεωρία των ιδεών, τα δύσκολα κομμάτια του πλατωνικού έργου. Το άλλο σημείο που εγώ θα τόνιζα, που συνδέεται στην ουσία με το πρώτο, είναι το πόσο κοντά στην εμπειρία είναι ο Αριστοτέλης, δηλαδή πόσο πιο κοντά μας είναι κατά κάποιο τρόπο, πόσο πιο κοντά στο σύγχρονο άνθρωπο, με την έννοια ότι καταλάβαμε ίσως με την ανάδυση της σύγχρονης επιστήμης πόσο μεγάλο ρόλο παίζει η εμπειρία στις γνώσεις. Αν πας στον Πλάτωνα, ο Πλάτωνας περιφρονεί την εμπειρία στην ουσία. Θεωρεί ότι μόνο πλάνη παράγει. Στην ουσία συστήνει στους μελετητές να κλείσουν τα μάτια τους προς το φυσικό κόσμο και τον ουρανό και με τον δύναμη του νου να πλάσουν έννοιες και θεωρίες. Ο Αριστοτέλης θα φτάσει να πει ότι η ίδια η αίσθηση, ούτε καν η εμπειρία, η αίσθηση είναι αυτή που γεννά τις καθολικές έννοιες, που είναι πολύ μεγάλη κουβέντα, δηλαδή ότι ξεκινάμε αναλύοντας δεδομένα των αισθήσεων και στη συνέχεια προσπαθούμε μέσω επαγωγής να φτάσουμε σε θεωρίες. Επομένως, η διαφορά είναι, ας πούμε, είναι χαρακτηριστικό που έχει να κάνει και με τα μαθηματικά που λέγαμε, ότι δεν υπάρχει μεγάλος μαθηματικός που να μην είναι πλατωνικός. Διότι η μαθηματική είναι πραγματικά σε τεράστια αφαίρεση από την πραγματικότητα. Έτσι. Η μαθηματική θεωρία είναι καθαρά δημιούργημα του μυαλού. Αντιθέτως, αν είσαι φυσικός ερευνητής και πόσο μάλλον βιολόγος, μελετάς την έμβια ύλη, στην οποία έδωσε πολύ μεγάλη σημασία για πρώτη φορά ο Αριστοτέλης, τότε κατά ανάγκη θα είσαι αριστοτελικός. Επομένως, αν μπορώ να το συνοψίσω, θα έλεγα ρόλος της εμπειρίας, σημασία στο μέσο άνθρωπο και στο κοινό νου. Στον Αριστοτέλη, η αντίθεση προς την προσέγγιση του Πλάτωνα. Έτσι λοιπόν παίρνω τώρα λίγο το νήμα της σκέψης και αυτό που λέτε ότι ο Αριστοτέλης είναι κοντά στο μέσο άνθρωπο και να σας μεταφέρω έτσι την εντύπωση που έχω σχετικά με τη σκέψη του Αριστοτέλη, ότι παραμένει μέχρι και σήμερα εξαιρετικά επίκαιρη και μάλιστα σε ό,τι αφορά θέματα ζωής, επιλογών και διλημάτων που ο καθένας μας και σήμερα συναντά στη ζωή του. Τι λέτε γι' αυτό? Ναι, υπάρχει μια αναδύωση, θα έλεγε κανείς, της αριστοτελικής ηθικής και στον 20ο αιώνα και στον 21ο. Ίσως είναι το κομμάτι εκείνο μαζί με τη λογική που έλεγα πριν και τη θεωρία της επιστήμης που διατηρεί ο Αριστοτέλης στην επικαιρότητά του. Δηλαδή νομίζω ότι αν μου λέγανε κάποιος αναγνώστης τι να διαβάσει και τι έχει να κερδίσει από τον Αριστοτέλη, δεν θα τον έστελνα μετά τα φυσικά του Αριστοτέλη, στα φυσικά του συγγράμματα που είναι δύσκολα συγγράμματα, αλλά περισσότερο στα ηθικά του συγγράμματα, τα οποία ευτυχώς διδάσκονται και στο σχολείο σε έναν βαθμό, και τα πολιτικά που στην ουσία είναι το ίδιο πράγμα για τον Αριστοτέλη, το ένα είναι συνέχεια του άλλου, δεν μπορεί να κάνεις πολιτική χωρίς ηθική και αντιστρόφως. Και εκεί νομίζω ότι πραγματικά θα βρει κάποιο στοιχεία που είναι κοντά του. Και γιατί δίνει υπέρτατη σημασία και σκοπό της ζωής θεωρεί την ευδαιμονία, που λίγο πολύ είναι πολύ κοντά στο τι πιστεύουμε και σήμερα, και γιατί συλλαμβάνει την ηθική, όχι με την ακαμψία πάλι που τη συνελάμβανε ο Πλάτων. Έτσι. Ο Πλάτων θεωρεί ότι η ηθική είναι γνώση, ότι αν γνωρίζεις το καλό θα το κάνεις. Λες και δεν έχει παρατηρήσει ανθρώπους οι οποίοι ενώ ξέρουν ποιο είναι το καλό, κάνουν ακριβώς το αντίθετο ή σπανίως κάνουν αυτό που γνωρίζουν. Ενώ λοιπόν για τον Πλάτωνα η ηθική είναι ένα κομμάτι της γνώσης και άρα εκεί περίπου χάνεται η αυτονομία της ηθικής, αρκεί να είσαι επιστήμον με την αρχαία έννοια που είναι καλός γνώστης για να είσαι και ηθικός άνθρωπος. Και κυβερνήτης μιας πόλεως για τον Πλάτωνα είναι ο κατεξοχήν γνώστης, έτσι, αυτός που γνωρίζει, άρα είναι ηθικός και άρα είναι και δίκαιος και ούτω καθεξής. Ο Αριστοτέλης λοιπόν είχε την ευελιξία και τη σωστή τοποθέτηση να διαχωρίσει τη γνώση από την ηθική. Μάλιστα σε ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα λέει σε ποιον θα αναθέσουμε, ας πούμε, ποιος είναι πρότυπο βίου για έναν πολίτη της εποχής του βέβαια. Ή σε ποιον θα αναθέσουμε τα ενία μιας πόλης, ποιος θα είναι ο ιδανικός κυβερνήτης. Θα τη δώσουμε, λέει, αυτό το πόστο σε ένα σοφό, δηλαδή στο Θαλή ή στον Εμπεδοκλή. Όχι βέβαια, λέει, καμία σχέση δεν έχει η γνώση που έχει κάποιος
με την πολιτική διορατικότητα και την πολιτική σοβαρότητα ή με την ηθική. Άρα εισάγει μια έννοια καινούργια που δεν υπήρχε στον Πλάτωνα, που λέγεται φρόνησης. Η φρόνηση, βέβαια στα ελληνικά έχει κρατήσει πολλές σημασίες η λέξη φρόνηση. Η φρόνηση λοιπόν είναι μια πρακτική αρετή, δηλαδή ναι μεν γνωστική, δηλαδή δεν μπορεί να είναι φρόνιμος κάποιος ο οποίος δεν έχει γνώση, αλλά δεν χρειάζεται να έχει την επιστημονική, ακλόνητη γνώση που θα έχει ο φιλόσοφος ή ο φυσικός επιστήμονας, αλλά μια γνώση η οποία είναι προσαρμοσμένη στις συνθήκες στις οποίες ζει η κοινωνία και ζει και αυτός μέσα. Η φρόνηση λοιπόν είναι μεγάλη βοήθεια, μεγάλη αποκούμπη θα λέγε κανείς, για να μπορείς να είσαι ηθικός, και η ηθική στον Αριστοτέλη είναι αναζήτηση αρετής, όπου η αρετή πάλι δεν ορίζεται ως αλήθεια, όπως ήταν στον Πλάτωνα και γνώση, αλλά ως μεσότητα, δηλαδή ως μια ισορροπία ανάμεσα σε δύο άκρα που και το ένα είναι κακό και το άλλο, ανάμεσα στην υπερβολή και στην έλλειψη. Άρα ο φρόνιμος είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι άνθρωπος του μέτρου, άνθρωπος της ισορροπίας και άνθρωπος που μπορεί με τις γνώσεις που συσσωρεύει να σταθεί σωστά σε κρίσιμες αποφάσεις και διλήμματα. Και επίσης συνολικά η ηθική του Αριστοτέλη δεν είναι μια έξις, λέει ο Αριστοτέλης. Είναι δηλαδή μια συνήθεια, έχει να κάνει με την αγωγή, έχει να κάνει με τον τρόπο που μεγαλώνεις, με τον τρόπο που η πολιτεία στέκεται απέναντί σου. Άρα δεν είναι ο δίκαιος και ο ηθικός, δεν είναι το έχεις ή δεν το έχεις, ας πούμε. Είναι πολύ σωστό, έτσι. Δεν γεννιέσαι ηθικός άνθρωπος, ούτε γεννιέσαι πολιτικός πρικισμένος, ούτε γεννιέσαι και σοφός φυσικά. Αλλά ενώ στη σοφία το δεχόμαστε ότι είναι θέμα μάθησης, στην αρετή είχαμε μια τάση, τουλάχιστον με τον Πλάτωνα και όσο ίσχυε ο πλατωνισμός, να θεωρήσουμε ότι είναι ένα ταλέντο περίπου ηθική, έτσι. Είναι κάποιος γεννιέται εκ φύσεως και είναι ηθικός άνθρωπος ή σωστός ή παίρνει τις σωστές αποφάσεις. Με τον Αριστοτέλη πάμε λίγο πολύ σε αυτό που πιστεύουμε και σήμερα, έτσι. Και παράλληλα δίνει και κάποιες κατευθύνσεις, δηλαδή η έννοια της μεσότητας είναι ένας τρόπος που ακόμα και σήμερα μπορούμε, έτσι, με κάποιο τρόπο να ζυγίζουμε καταστάσεις και να ακολουθούμε ένα δρόμο που είναι σχετικά ασφαλής για μας, ας πούμε. Θα μπορούσα να το πούμε αυτό. Σίγουρα. Αλλά νομίζω ότι και επίσης σημαντικό είναι ότι είναι κοντά και γι' αυτό προσφέρεται ίσως και για την εκπαίδευση ο Αριστοτέλης, ότι έχει μεγάλη εμπιστοσύνη στην αγωγή, δηλαδή είναι λίγο πολύ ένας φιλόσοφος αγωγής. Δηλαδή αν πιστέψεις ότι τελικά ακόμα και τα κρίσιμα θέματα σύσταση του χαρακτήρα σου είναι θέμα αγωγής, και μεταφράζοντας το πια σε μια σύγχρονη εποχή, γιατί μιλάμε μια εποχή που δεν υπήρχε ούτε δημόσιο σχολείο, ούτε θεσμοί της πολιτείας που στόχευαν σε αυτό γινόταν λίγο πολύ αυτομάτως μέσα από τη ζωή στην πόλη, μέσα από τη συμμετοχή στους κοινωνικούς θεσμούς ή μέσα από το θέατρο που παίζει μεγάλο παιδευτικό ρόλο. Λοιπόν, μπορείς κάλλιστα να μεταφέρεις τον Αριστοτέλη και αυτά που λέει στα ηθικά του έργα και στα πολιτικά στο σήμερα, και θα δεις εκεί ότι κάλλιστα αυτή η θεωρία της πρακτικής φιλοσοφίας του Αριστοτέλη μπορεί να εφαρμοστεί στο σήμερα. Ακόμα και στην πολιτική, ο Αριστοτέλης θα έλεγε κανείς ότι είναι πιο κοντά από οποιονδήποτε αρχαίο στοχαστή σε αυτό που λέμε σήμερα αντιπροσωπευτική δημοκρατία. Δηλαδή είναι υπέρ της δημοκρατίας, ενώ ο Πλάτων, ας πούμε, δεν είναι, και είναι όμως με μια υπέρμαχος μιας δημοκρατίας όπου θα κυβερνούν οι άξιοι. Πώς γίνεται αυτό είναι το ζητούμενο και σήμερα και δεν μπορούμε να το πετύχουμε, κόβοντας κάποιες πλευρές της αρχαίας αθηναϊκής δημοκρατίας που θεωρούσε υπερβολικές, όπως την κλήρωση των αξιωμάτων. Πιστεύει ότι πρέπει να εκλέγονται στα αξιώματα οι πολιτικοί, οι θύνοντες, και μέσω της κατάργησης του μισθού, δηλαδή αυτό που έκανε ο Περικλής, ότι περίπου η πολιτική και ο πολίτης γινόταν μια μορφή επαγγέλματος κατά κάποιο τρόπο. Άρα πολλοί κόσμος ήθελε να συμμετέχει στα δικαστήρια, ας πούμε, τα λαϊκά δικαστήρια ή στην εκκλησία του Δήμου και στη Βουλή, επειδή είχε μια απολαβή. Δεν ήταν παράλογο βέβαια αυτό, διότι θα άφηνε τη δουλειά του κατά κάποιο τρόπο.
Αν το βγάλεις αυτό, έρχεσαι πολύ κοντά στους σημερινούς θεσμούς των δημοκρατιών, που είναι αντιπροσωπευτικές, δηλαδή είναι με εκλογή όλο. Βέβαια, δεν ξέρω αν του λέγαμε το Αριστοτέλη ότι θα εκλέγουμε τους κυβερνήτες μας κάθε 4 χρόνια, μάλλον θα του φαινόταν τρελό, δεν υπήρχε αυτό στην αρχαιότητα. Αλλά αν το προσαρμόσεις στο σύστημα το πολιτικό του Αριστοτέλη, σίγουρα είναι πιο κοντά από του Πλάτωνα, αλλά σίγουρα και από άλλες θεωρίες πολιτικές που υπήρχαν στην αρχαιότητα, και σε αυτό το σημείο νομίζω ο Αριστοτέλης έχει αποκτήσει μια σημερινή επικαιρότητα. Πάλι και από αυτά που μας είπατε μόλις τώρα, αλλά και από το γεγονός ότι όλοι εμείς γνωρίσαμε τον Αριστοτέλη στα σχολικά μας βιβλία ως τον παιδαγωγό του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Και στην ουσία το ερώτημα είναι, υπάρχει αριστοτελική διαπαιδαγώγηση? Γιατί για να φτάσουμε σε μια πολιτεία ευνομούμενη κατά τον Αριστοτέλη, προφανώς προϋποθέτει και μια παιδεία των ανθρώπων, την αγωγή που είπατε προηγουμένως, έτσι. Επομένως, υπάρχει αριστοτελική διαπαιδαγώγηση που κάποια πράγματα θα μπορούσαν να βοηθήσουν και τους σημερινούς, ας πούμε, γονείς και εκπαιδευτικούς στη διαπαιδαγώγηση των παιδιών. Ναι, καλό είναι να τα διαχωρίσουμε τα δύο θέματα. Δηλαδή, αν δούμε τη μαθητεία του Αλέξανδρου στον Αριστοτέλη, αυτό είναι ένα κεφάλαιο σκοτεινό λιγάκι. Δεν ξέρουμε τι δίδασκε ακριβώς ο Αριστοτέλης στον Αλέξανδρο. Ξέρουμε απλώς ότι του πήγε μια Ηλιάδα, καινούρια έκδοση, και ο Μέγας Αλέξανδρος ταυτίστηκε αρκετά με τον Αχιλλέα και με όλο αυτό. Αλλά αν θεωρήσει κανείς, δει το σύστημα των πολιτικών αξιών του Αριστοτέλη, που στην ουσία είναι ένα σύστημα των αξιών των αρχαιοελληνικών της κλασικής εποχής, δηλαδή του 5ου αιώνα, δεν ταιριάζει καθόλου με αυτό που τελικά έκανε ο Αλέξανδρος. Δηλαδή, του Αριστοτέλη θα του φαινόταν αδιανόητο και να υπάρχουν μεικτοί γάμοι Περσών και Ελλήνων, και αυτή την πολυπολιτισμική αυτοκρατορία που έφτιαξε ο Αλέξανδρος, και μόνο το θέμα της κατάκτησης ήταν ξένο στην κλασική Ελλάδα. Καμιά πόλη δεν κατακτούσε καμία άλλη. Δηλαδή μπορεί να υπήρχαν συνεχείς εμπόλεμες καταστάσεις, όλοι πολεμούν με όλους συνεχώς, αλλά κανείς δεν σκέφτεται μόνο στον Πελοποννησιακό πόλεμο, και αυτό πολύ οριακά, να πάει και να κατακτήσει την χαμένη, ας πούμε. Δηλαδή, για τον Αριστοτέλη, που θεωρούσε, και αυτό είναι από τα σημεία της κριτικής που δέχεται σήμερα, ότι ο Έλληνας από το βάρβαρο διαφέρουν φύση, όχι απλώς θέση, ή αντιστοίχως, αλλά καλύτερα να το θίξουμε, ο άντρας με τη γυναίκα και ούτε όλα τα σχετικά. Επομένως, δεν ξέρω κατά πόσον επηρέασε τον Αλέξανδρο. Αν θεωρήσουμε τον Αλέξανδρο μεγάλο αναμορφωτή, όχι κατακτή αναμορφωτή, γιατί πραγματικά ξεκίνησε ένα καινούριο πολιτικό σχέδιο, δεν τον επηρέασε ο Αριστοτέλης. Αν θέλουμε να δούμε τι πιστεύει ο Αριστοτέλης για την αγωγή, αυτό που με ρωτήσατε, θα πρέπει κανείς να διαβάσει τα πολιτικά του Αριστοτέλη και θα δει εκεί πραγματικά και τον ρόλο της μουσικής και τον ρόλο του θεάτρου και τον ρόλο φυσικά της μάθησης. Άρα, σαφώς έχει ένα παιδευτικό χαρακτήρα η φιλοσοφία του Αριστοτέλη. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας και για τη συζήτηση που κάνουμε. Είναι πάντα μεγάλη χαρά να σας ακούμε και να ακουμπάμε λίγο με τη βοήθειά σας το έργο αυτού του τεράστιου στοχαστή. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για τα φιλοσοφικά εργαστήρια της Action Plus, επισκεφτείτε τη σελίδα μας www.actionmeseapavlaplus.gr. Τα φιλοσοφικά εργαστήρια υλοποιήθηκαν με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.